ενώπιον του Προέδρου του Ανωτάτου Δικαστηρίου Πέτρου Αρτέμι, του Γενικού Εισαγγελέα Πέτρου Κληρίδη και του Προέδρου του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου Δώρου Ιωαννίδη, παρουσιάστηκαν σήμερα οι 300 νέοι δικηγόροι, οι οποίοι συμπλήρωσαν τον χρόνο άσκησης και πέτυχαν στις εξετάσεις που απαιτούνται για εγγραφή τους στο Μητρώο Δικηγορών. Ο αριθμός των νέων δικηγόρων που εγγράφηκαν φέτος στο Μητρώο Δικηγορών είναι ο μεγαλύτερος από την ίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ο πρόεδρος του Ανωτάτου Δικαστηρίου, μιλώντας κατά την τελετή, αναφέρθηκε στις δεξιότητες που πρέπει να έχουν οι δικηγόροι, όπως γραπτή και προφορική επικοινωνία, οργάνωση και ομαδική εργασία. Αν όλες αυτές οι δεξιότητες αναπτυχθούν σε ψηλό βαθμό, τότε σε συνάρτηση με άλλες αρετές, όπως την ειλικρίνεια, την εντυμότητα, την επιμέλεια, την ορθή συμπεριφορά ενώπιον του δικαστηρίου, την ευγένεια αλλά και το θάρρος στην πρόθεση των θέσεών του, τότε ο δικηγόρος θα έχει μεγαλύτερη πιθανότητα να επιτύχει στην άσκηση του δικηγορικού του επαγγελματός. Αξίζει να σημειωθεί ότι από τους 300 νέους δικηγόρους που παρουσιάστηκαν σήμερα, οι δύο ήταν Τουρκοκύπροι, ενώ συνολικά στο Μητρώο Δικηγόρων είναι εγγεγραμμένοι 2.500 Κύπροι δικηγόροι και 100 κοινοτικοί. Ευχές για καλή σταδιοδρομία απίφθινε στους νέους δικηγόρους ο Γενικός Εισαγγελέας Πέτρος Κληρίδης. Είναι μια τελετή που σηματοδοτεί την πορεία των νέων δικηγόρων στον χώρο της δικηγορίας. Δεν έχει μόνο τελετουργικό χαρακτήρα, αλλά έχει και την ουσία. Από εδώ ξεκινούν οι νέοι δικηγόροι την καριέρα τους. Εύχομαι σε όλους καλή σταδιοδρομία. Ο πρόεδρος του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου, Δώρος Ιωαννίδης, αναφέρθηκε στις προκλήσεις που αντιμετωπίζει ο κλάδος λόγω της οικονομικής κρίσης. Με την οικονομική κατάσταση, σίγουρα με όσα θα έρθουν ακόμη, διότι πιστεύω ότι δεν έχουν κατανοήσει τι μελιγενέστε, σίγουρα θα αντιμετωπίσουν προβλήματα. Αλλά με την προσπάθεια πιστεύω ότι θα καταφέρουν να επιτύχουν. Την τελετή που περιέλαμβανε εκτός από ομιλίες, υπογραφή του Μητρώου Δικηγόρων και παραλαβή των σχετικών πιστοποιητικών, παρακολούθησαν συγγενείς των νέων δικηγόρων. Από το Ανώτατο Δικαστήριο για τον Αντένα, Λούκας Φέσσας.